Η Οσία γερόντισσα Γαλακτία της Κρήτης, αυτή η σύγχρονη Αγία, έβλεπε τους δαίμονες. Τις εμφανιζόντουσαν με διάφορες μορφές, μα εξαφανιζόντουσαν αστραπιαία όταν έκανε το σημείο του Σταυρού ή όταν επικαλούνταν την Παναγία μας και τους Αρχαγγέλους. Η γερόντισσα έλεγε ότι δεν αντέχει ο νους του ανθρώπου την περιγραφή τους. Έλεγε χαρακτηριστικά ότι άλλες φορές εμφανίζονται έχοντας ένα μεγάλο μάτι που σπινθυρίζει, άλλες φορές με πολλά μικρότερα. Έχουν λεπτά, σαν σύρματα δόντια και 2-3 δάχτυλα που είναι πλατιά σαν το πόμολο της πόρτας. Μια φορά της εμφανίστηκε ο δαίμονας, ως τεράστια γυμνή γυναίκα. Της έδειχνε τα οπίστια του, λέγοντας ότι αυτά δείχνει στους ανθρώπους και καφιόταν ότι όλους θα τους ρίξει στο παραφύσιν αμάρτημα. Βρωμάνε πολύ, βρωμάνε απέσια, πολύ περισσότερο από έντερα ζώων σε αποσύνθεση. Μάλιστα, αυτή την βρώμα την αισθάνομαι και στους ανθρώπους που κάνουν τα έργα των δαιμόνων, έλεγε. Βρωμάει πολύ το στόμα τους, βάζω αγιασμό στο χέρι και στο πρόσωπο μου για να φύγει αυτή η δαιμονική βρώμα. Στη συνέχεια του βίντεο μας εξηγεί η γερόντισσα τις αιτίες που οδηγούν σε αυτή τη βρώμα, αλλά και πότε μπορούν να μας εμφανιστούν στην πραγματικότητα οι δαίμονες. Ας ακούσουμε με προσοχή τα λόγια της. Να μην φοβάστε τον διάβολο, αλλά και να μην παίζετε μαζί του. Έχει τόσο μεγάλη δύναμη που μόνο ο Χριστός τον κάνει σκόνη. Ακόμα και τα καλά που κάνετε να τα λογαριάζετε του Χριστού. Η υπερηφάνεια είναι του πονηρού. Ο διάβολος δεν εμφανίζεται στους ανθρώπους. Έρχεται με λογισμούς, επιθυμίες και τρομακτικά ή πονηρά όνειρα. Λίγοι είναι αυτοί που τον αντιμετωπίζουν εξωτερικά. Έχουν καθαρίσει τελείως εσωτερικά όμως. Μπορείς να δεις τον διάβολο αν έχεις δώσει μεγάλα δικαιώματα, όπως μάγια, βλασφημίες, φόνοι, ανομαλίες ή αν βρεθείς σε δαιμονοκρατούμενο μέρος. Τότε ο Θεός επιτρέπει την φανέρωσή Του, ώστε να βεβαιωθεί ο άνθρωπος για την ύπαρξή Του και να νιώσει τη φρίκη της παρουσίας Του, ώστε να στραφεί ολοκληρωτικά στον Χριστό. Το μεγαλύτερο κατόρθωμα του διαβόλου είναι να πείθει τους ανθρώπους πως δεν υπάρχει. Τους κάνει να πιστεύουν ότι τα έργα του είναι φαντασίες και ψυχολογίες. Ο Θεός μας έπλασε τέλειους. Με ψέματα μας λέει ο διάβολος ότι δεν είμαστε τέλειοι όμως. Μας αλλάζει την εμφάνιση και την ενδυμασία, ώστε να μας κάνει σαν τα μούτρα του. Βλέπεις παντού σκουλαρίκια, τατουάζ, γύμνια, όρθια μαλλιά. Ο διάβολος θέλει να μας μαγαρίσει, ώστε να μην πάμε στους ουρανούς, εκεί που από όπου γκρεμίστηκε αυτός. Θέλει να κατέβουμε μαζί του στον Άδη. Ο διάβολος βάζει τους ανθρώπους να κάνουν ανομαλίες και να μαγαρίζουν τα σώματά τους. Αλλάζουν. Από φωτεινοί γίνονται σκοτεινοί. Μοιάζουν με το διάβολο και θα κάθονται για πάντα μαζί του. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μας Πατερικοί Λόγοι για να σας εμφανίζονται τα μελλοντικά μας βίντεο. Ο διάβολος ευχαριστιέται όταν τον καλούν με μάγια, με τις βλαστήμιες, τους φόνους, τις εκτρώσεις και τις ανομαλίες. Μη φοβάσαι, μην αντικρίσεις το διάβολο, απλά σου βάζει το λογισμό και σου χαλάει την ψυχική γαλήνη. Σε βλέπει που βασανίζεσαι και γελάει εις βάρος σου.